Γεια σας. Μάκη Σκοτσάμπασης, έχω κλείσει ραντεβού. Παρακαλώ, κάτσετε. Και αυτή γιατί ήρθαν για ξύρισμα στον Μπαρμπέρι. Για ήρθαν. Εσείς τι έχετε? Τεμπέλικα σπερματοζωάρια. Ακούς, τεμπέλικα. Από εδώ του κουμπάρου, Ολυμπιονίκες. Τα θερμά μου συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπράβο, μπράβο. Ευχαριστώ πολύ. Το ήταν δικό σας και το δικό σας. Και άμα θέλετε βοήθεια, λαλείτε μου. Τι να λαλήσουμε? Άμα χρειαστείς βοήθεια, λάλατο. Ποιος θα λαλήσει πρώτος? Να πάω εγώ. Λάλατο, Μάκη, λάλατο. Πού πηγαίνω? Πρώτη πόρτα αριστερά. Και άμα θέλεις βοήθεια, φώναξέ με, μη κολώσεις. Αχ, πάει η γυναικάρα μου. Πάει το παιδί μου τα τελείωτο, μ' άφησε και έφυγε. Μπορείς να μου πεις γιατί έφυγε, Μια εβδομάδα έχει που τα φτιάξαμε. Ίσως γι' αυτό να έφυγε. Δεν άντεξε άλλο. Μαρκό, αυτή η γυναίκα είναι my dream come true. Πώς το έμαθες όλο αυτό στα αγγλικά, ρε? Το έμαθα για να το πω μόλις γυρίσει, Καλό. Καλό. Δεν πάει να ρίξεις τώρα κανένα διάβασμα, μη γυρίσει το παιδί του ατελείωτο και σε βρει αμόρφωτο. Γιατί ξέρεις, αυτή είναι ικανή να διαβάζει μέχρι και στο αεροπλάνο μέσα. Ναι, το μανάρι μου. Λοιπόν, πάω να ρίξω ένα κατούριμα και έφτασα. Μ' αρέσει όταν γίνεσαι ρομαντικός. Πάει το παιδί το ατελείωτο. Άντε, μα τι γίνεται, να ξημερώσουμε, έχουμε και ένα μαγαζί. Ρε εσύ Διονύση, δεν μπορώ. Γιατί? Το δωμάτιο είναι έτσι κρύο, αναφούμε, αυτά δεν μου κάνει διάθεση. Μήπως υπάρχει κανένα βιντεάκι? Τι βιντεάκι, ρε ανώμαλε, άντε πες μέσα και τελειώνει. Άντε πράγμα τώρα, βιντεάκι. Ρε εσύ, δεν μου λες έτσι κανένα τραγούδι ανατολίτικο? Μα την ώρα, μπες μέσα, θα κάνω, μπες μέσα. Τραγούδι ανατολίτικο. Παιδιά, ελάτε να βοηθήσετε λιγάκι. Υπάρχει... Ελάτε, θα δείτε. Πάμε ένα μπολέρο έτσι ωραίο. 2, 3. Αστράφτη το σπαθί του καβαλάρι σαν τη φώτια. Τη φώτια. Τα σίδερα λυγίζουν και σπαράζουνε τα κορμιά. Τα κόρμια. Και αρπάζει τη σεράχ. Και αρπάζει τη σεράχ. Κι όλοι λένε αλάχαλάχ. Τη λατρεύω αυτή τη δουλειά.